Στο Ολυμπιακό στάδιο η ΑΕΚ προηγήθηκε στο ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό στο 68ο λεπτό. Σε αυτή τη φάση με πρωταγωνιστές του Σέζαρ και Νίλσον, ο διαιτητής Παμπορίδης καταλόγησε πέναλτι, μια απόφαση που οι πράσινοι αμφισβήτησαν έντονα. Καταδιώκει ο Βίντρα, γυρίζει ο Μπλάνκο. Επιστρέφουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Ο Εντίνιο στη φάση προσπαθεί να γυρίσει. Ο Γκαλίνοβιτς βγαίνει και τελικά μαζεύει την μπάλα. Πέναλτι έχει δώσει ο Βασάρας. Στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου διαμαρτυρήθηκαν οι παίκτες της ΑΕΚ. Για να δούμε εδώ τι έγινε στη φάση. Εκτός αν ο Σπυρόπουλος έχει κάνει με το πόδι, βέβαια τώρα υπάρχουν διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Να την ξαναδούμε όλη τη φάση παρακαλώ. Εδώ ο Εντίνιο. Πρόλαβε την μπάλα, ο Μάντζιος πέφτει, ο Δαλούκας αφήνει το μάτς να συνεχιστεί. Οι παίκτες Παναθηναϊκού φωνάζουν, ο Παπαδόπουλος κάνει νόημα για κάρτα, ο Δαλούκας του λέει όχι άλλη φορά του Μάντζιο, θεωρώντας ότι έκανε θέατρο προφανώς για να το λέει. Θα μας δείξει το replay ίσως περισσότερα. Ο Παπαδόπουλος με Μάντζιο εδώ. Υπάρχει επαφή. Υπάρχει επαφή. Το γέμισμα κατευθείαν για τον Σαλπικίδη που πάει να φύγει. Πέφτει. Ο Δαλούκας λέει παίζεται. Διεφεύγει. Το γέμισμα κατευθείαν για τον Σαλπικίδη που πάει να φύγει. Πέφτει. Ο Δαλούκας λέει παίζεται. Διεφεύγει. Τον κλείνει ο Μαντούκα, πέρασε πάρα πολύ ωραία ο Ρουκάβινα, μπαίνει στην περιοχή. Κοιτάξτε εδώ το Ρουκάβινα να μπαίνει στην περιοχή. Νομίζω ότι υπάρχει ανατροπή. Αμυνόμενο. Επίθεση της ομάδας του Παναθηναϊκού από την άλλη πλευρά. Υπόδειξα το βοηθό για offside. Θα δούμε εδώ ότι ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού φεύγει από κανονική θέση. Offside δεν υπάρχει. Είναι λάθος η υπόδειξη του βοηθού για τη φάση αυτή. Βλέπουμε ότι καλύπτεται ήταν πολύ σωστή. Και εδώ πηγαίνουμε για τη δεύτερη κίτρινη κάρτα. Θα δούμε εδώ, είναι μια δύσκολη φάση για το διαιτητή, γιατί στην ουσία φαίνεται ότι ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού πηγαίνει για να βρει τον αντίπαλό του.
Θα δούμε όμως ότι εδώ δεν υπάρχει καμία επαφή. Εδώ οποιοσδήποτε διαιτητής μπορεί να μπερδευτεί, γιατί βλέπετε ο διαιτητής είναι από την πίσω πλευρά, η προβολή γίνεται μπρος. Εδώ όμως βλέπουμε ότι δεν βρίσκει τον αντίπαλό του και η κίτρινη κάρτα αυτή, η οποία ήταν και δεύτερη κίτρινη κόκκινη, ήταν λάθος. Κάνει λάθος και δίνει, εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει παράβαση για πέναλτι, αλλά δεν υπάρχει η φάση αυτή. Δεν υπάρχει φάση. Γιατί ακριβώς εδώ σταματάει η επίδεση και ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού καλύπτεται και offside δεν υπάρχει στην επίδεση αυτή της ομάδας του. Βλέπουμε ότι